Όχι intro, μπαίνουμε στο zoom απευθείας. Ποια είναι τα πράγματα που σκέφτεσαι ότι έχει σαν εργαλείο ένας μουσικός στην προσπάθεια του να συνθέσει ένα καλό μουσικό κομμάτι? Ίσως μια σειρά συγχορδιών που γνωρίζει καλά, μια φυσική αίσθηση του ρυθμού, αυτή για ενορχήστρωση και μίξ διαφορετικών ήχων, μια βαθιά ανεπιφύλακτη μη ειρωνική αγάπη για τον Buddy Holly τον Weezer και κάτι άλλο ακόμα ήταν. Πώς το λένε, κάτσε, εδώ το έχω. Για κάτσε να γκουγκλάρω ένα λεπτάκι, δεν μπορεί. Κάπου εδώ τι είχα, πώς το λέγανε. Εδώ είμαστε. Η προσοδεία γενικότερα έχει πολλούς διαφορετικούς ορισμούς, αλλά στη γλωσσολογία στην οποία έχει τις ρίζες της ορίζεται ως το σύνολο των στοιχείων που εκφράζουν τον τόνο, το ρυθμό και τον επιτονισμό της ομιλίας. Δηλαδή, πιο απλά τα στοιχεία που δεν ανήκουν στη γραμματική μιας γλώσσας και δρούν ώστε να χαρακτηρίσουν μια πρόταση. Αυτό μπορεί να είναι ο τρόπος που τραβάς μια λέξη περισσότερο για να της δώσεις έμφαση. Just shuts the machine off. Dude! Ο τόνος που δίνεις όταν κάνεις μια ερώτηση. What happened here? Hey, why would anybody abandon their ship in the middle of nowhere like this? Ή το ύφος με το οποίο μεταδίδεις σαρκασμό σε μια πρόταση. Oh, I know. This must be so hard. Oh no, two women love me. Όλα αυτά δρούν έξω από τη γλώσσα για να την γεμίσουν νοηματικά και συναισθηματικά. Και όπως καταλάβατε, αυτό έχει εφαρμογή στη μουσική και γι' αυτό μιλάει αυτό το βίντεο. Για να επιστρέψουμε στο μουσικό και στην προσπάθειά του, η σωστή μουσική προσοδεία λειτουργεί σαν την κόλλα που όχι μόνο συγκρατεί το κάθε μέρος μιας μουσικής σύνθεσης, αλλά την κάνει περισσότερο από το σύνολο των μερών της. Με βάση ό,τι μάθαμε πριν, μπορούμε να μεταφέρουμε την προσοδεία ή αλλιώς την θεωρία μουσικής θεματικής ενίσχυσης στη μουσική γλώσσα. Γι' αυτό δεν θα κάνουμε μακροβούτηση στην άβυσο της μουσικής θεωρίας, απλά θα βουτήξουμε το δαχτυλάκι όπως το πρώτο μπάνι του καλοκαιριού. Όπως ισχύει άλλωστε για κάθε κομμάτι τέχνης, και η προσοδεία γίνεται αντιληπτή πρώτα συναισθηματικά και αργότερα νοητικά. Σε πρώτο στάδιο, η σωστή προσοδεία συνδέει το περιεχόμενο των στίχων ενός κομματιού με τη μελοποίησή του. Και λέω πρώτο γιατί θα δοκιμάσουμε κάτι πειραματικό στο τέλος του βίντεο. Πάρτε για παράδειγμα το επόμενο κομμάτι δίνοντας έμφαση στη λέξη up. Προσέξατε τι έκανε η μελωδία της φωνής στη λέξη up. Ανέβηκε σε ψηλότερη νότα. Δηλαδή ακολούθησε το θέμα των στίχων, είτε αυτό ήταν κυριολεκτικό, όπως σε αυτή την περίπτωση που οι στίχοι προτρέπουν κάποιον να σηκωθεί όρθιος, είτε ήταν μεταφορικό, όπως το επόμενο ρεφρέν που γίνεται το ίδιο στη λέξη αστέρια. Δηλαδή αρκεί απλά η υπόνοια του ύψους ή της ανόδου για να δέσει το μουσικό γλυκό. Στην αντιπέρα όχθη νομίζω ξέρετε τώρα πως θα ακουστεί η λέξη κάτω στο επόμενο κλιπ. That awful sound, bang bang, my baby shot me down. Τέτοιου είδους παραδείγματα μουσικής προσοδείας που ενισχύει το νόημα των στίχων είναι και τα ακόλουθα. Now think about it. They all beat it. Stop, moment, try to All the noises joined to make harmony. I'm just a broken machine, not who I used to be. Αυτές είναι μερικές από τις πιο συνηθισμένες χρήσεις προσοδείας, αλλά υπάρχουν τόσα πολλά που μπορεί να δοκιμάσει κανείς για να τονίσει μουσικά ό,τι κάνει στιχουργικά. Οπότε πάμε να δούμε και άλλες χρήσεις πετυχημένης προσοδείας. Like I'm a ghost, like I'm out of focus, cause I'm covered with the most stripes. Late movement on my trip.
Και επειδή δεν έχω βάλει ένα αστείο για υπερβολικά πολλή ώρα, ένα θέμα που δεν έχει θυχτεί ακόμα είναι η συμβολή του samples στη μετάδοση έξτρα μουσικού νοήματος. Γιατί μπορεί samples σαν αυτά να ακολουθούν τον δρόμο των προηγούμενων παραδειγμάτων, ενισχύοντας το θέμα στίχων για το πώς θες να γίνεις πλούσιος και διάσημος, και για το πώς πρέπει να το σκάσεις σαν φούσκα. Αλλά ένα sample μπορεί επίσης να δώσει μεγαλύτερη διάσταση ή προοπτική σε ένα μουσικό θέμα. Αυτά που έχουν μεγαλύτερο ενδιαφέρον συνήθως είναι αυτά που πάνε κόντρα ή επαναπροσδιορίζουν το αρχικό νόημα. Όπως για παράδειγμα το Gold Digger του Kanye του West. Ακούγοντας τους στίχους του Kanye θα έλεγες πως οι απόψεις του για αυτή την κυρία είναι κάτι λιγότερο αποθετικές. Το hook όμως από το I Got a Woman του Ray Charles, ερμηνευμένο από τον δεύτερο καλύτερο Ray Charles μετά τον ίδιο, περιγράφει μια διαφορετική ιστορία μιας γυναίκας που φροντίζει η ίδια τον άντρα της και είναι πάντα εκεί όταν αυτός τη χρειάζεται. Η αντίθεση των δύο αυτών θέσεων δημιουργεί μια πιθανή τρίτη ιστορία του κομματιού, στην οποία ο άντρας της Kim αισθάνεται διχασμένος για αυτή τη γυναίκα γιατί κατά βάση νοιάζεται για αυτήν παρότι αυτή τον εκμεταλλεύεται. Όπως και να έχει, από τις αντιθέσεις μεταξύ των δύο αυτών μουσικών στοιχείων προκύπτει μια αντίστροφη προσοδεία και κάπου εδώ μπαίνει άλλο ένα παράδειγμα. Το ρεφρέν στιχουργικά εκφράζει αυτό το αισιόδοξο αίσθημα ότι όλα θα πάνε καλά, ενώ η μουσική με τον επιβλητικό και υποχθόνιο τόνο της αναδιαφωνεί με αυτό, βάζοντας δισταγμό στα λόγια του Kendrick, που δικαιολογείται και από την γραμμή ακριβώς πριν το ρεφρέν. Αυτό το κομμάτι παίρνει άριστα με τόνο και χαμογελαστή φατσούλα σε ό,τι αφορά το δέσιμο κάθε μέρους και στιγμής του στην υπηρεσία του ολόκληρου, δηλαδή αυτού. Μια ατέλειωτη πείρας με προορισμό το άγνωστο, σαν τη ζωή ένα πράγμα. Για να μπούμε στο ζουμί όμως, απλά πρώτα να πούμε δύο λόγια για τη χρυσή τομή και την ακολουθία Fibonacci. Όχι, μη φεύγετε, είναι σχετικό, το υπόσχομαι. Χρυσή τομή ονομάζεται ένας αριθμός, αυτός για την ακρίβεια, που ισοδυναμεί με το λόγο μεταξύ δύο διαδοχικών αριθμών της ακολουθίας Fibonacci. Ο αριθμός και η ακολουθία αυτή έχουν στενή σχέση με τη φυσική αρμονία και ομορφιά, με το κλάσμα αυτό να συναντάται σε αρκετές πτυχές της φύσης. Η σύνδεση αυτή με τη χρυσή τομή φαίνεται από τους πρώτους στίχους του Lateralus, γιατί γνωρίζοντας τα πρώτα ψηφία της ακολουθίας Fibonacci και απλά μετρώντας τις συλλαβές των στίχων, η συσχέτιση αυτή δεν υπάρχει όμως μόνο στους στίχους, καθώς η ίδια η δομή του κομματιού λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο. Ξεκινάει με αυτό τον ρυθμό, συνεχίζει στο κύριο μέρος και προς το τέλος, σαν μια σπήρα που το μέγεθος της φαίνεται να μικραίνει καθώς διπλώνεται προς το κέντρο της, έτσι και το κομμάτι μικραίνει στο μέτρημά του, αναπαραστώντας όλο στοιχείο στην πιο χαρακτηριστική απεικόνιση της χρυσής τομής στη φύση. Είπα ότι το τέλος θα είναι κάτι πειραματικό και ελπίζω να μην απογοητεύσω όσους περιμένουν με σταυρωμένα τα χέρια, μουρμουρώνοντας μέσα από τα δόντια τους το όνομα αυτού του καναλιού. Παρεμπιπτόντως, ευχαριστώ που φτάσατε τόσο εδώ, μην φύγετε απλά στιεύμα. Επομένως, ας μπούμε στο ψητό αυτή τη φορά και όχι στο ζουμί, γιατί το δεύτερο είναι και λίγο αηδία. Υπάρχουν στιγμές όταν βιώνεις οτιδήποτε που κάθε προσπάθεια εξέταση των συναισθημάτων που νιώθεις ή των σκέψεων που έρχονται στο μυαλό σου βγάζει σφάλμα. Σαν να μην πρόσεξες από πού ήρθαν ή γιατί καν ήρθαν. Στην τελική, κάθε μορφή τέχνης βασίζεται στη βιωματική εμπειρία του καθενός για να κάνει το think της και δεν θα μπορούσε να περιμένει από τον καθένα να γνωρίζει samples από το 60, μουσική θεωρία και προχωρημένη άλγευρα για να το πετύχει. Γι' αυτό και εγώ θα παραθέσω τις εικόνες, σκέψεις, αισθήματα που είχα όταν άκουσα το Parenting από τους One Leg Mary για πρώτη φορά. Και αργότερα την 21η φορά για επιβεβαίωση. Όλα αυτά που συνέβησαν στο κεφάλι μου είχαν μια περίεργη συνοχή, σχεδόν σαν μια ιστορία. Και εδώ βρίσκεται ο συνδετικός κρίκος με την προσοδεία. Αν μια συγκεκριμένη μελωδία μπορεί να γίνει συνώνυμη με μια ιδέα, τότε ένα μουσικό κομμάτι αποκτά μια προσοδεία σε ένα επίπεδο διαφορετικό από το απλό πάντρεμα στίχων και ενορχήστρωσης. Δοκιμάστε το κι εσείς. Πείτε στα σχόλια ποιο τραγούδι σας κάνει να νιώθετε έτσι. Σίγουρα υπάρχει κάποιο. Και το σημαντικότερο, μην φοβάστε μήπως είστε λάθος, γιατί στην τελική ανάλυση η μουσική είναι.
Δεν υπάρχει λάθος. Περνώντας το κομμάτι λοιπόν από 2 κόσκινα, παρατηρώ τα εξής. Το κομμάτι ξεκινά με έναν απότομο τόνο, αφήνοντας μια ωρά που ακούγεται σαν να ζαλίστηκες από ένα ξαφνικό χτύπημα στο κεφάλι. Το πρώτο verse έχει ένα πολύ γλυκό και υπομονετικό ύφος, σαν να είμαστε σε αναμονή. Αυτό φτάνει μετά από μια ανυπόμονη μετάβαση και τη φράση σε μια εκρηκτική συνειδητοποίηση. Μετά από την επανάληψη αυτής της φόρμας, ένα κιθαριστικό βουητό που υπενθυμίζει το intro του κομματιού σε ρίχνει σε μια μεγάλης διάρκειας γέφυρα, στην οποία τα αισιόδοξα riffs βγαίνουν όλο και πιο δύσκολα και πνιγμένα, σαν να πέφτει ένα βάρος πάνω τους με κάθε επανάληψη. Αυτή η αίσθηση κόβεται μαχαίρι όμως με το outro, που ακούγεται σαν το πιο επιτακτικό πράγμα που άκουσες ποτέ, κυριολεκτικά σαν να τρέχεις μανιασμένα να προλάβεις κάτι. Στο τέλος το ίδιο το κομμάτι ρίχνει το ρυθμό του σιγά σιγά σαν να εξαντλήθηκε το ίδιο και ολοκληρώνεται με το ίδιο ζαλιστικό χτύπημα με το οποίο ξεκίνησε. Έτσι, λαμβάνοντας υπόψη μόνο τον τίτλο, μου έρχονται οι εξής εικόνες στο μυαλό. Αρχικά το νέο ότι θα γίνεις πατέρας ή μητέρα σου έχετε από τα πουθενά και σε αφήνει μουδιασμένο όπως ένα χτύπημα στο κεφάλι. Μετά το αρχικό σοκ, επικρατεί μια περίοδος εφορίας και αισιοδοξίας για την προοπτική να γίνεις γονιός, καθώς κάνεις σχέδια για το μέλλον. Μια στο τόσο όμως συνειδητοποιείς το βάρος της ευθύνης και της δραστικής αλλαγής που αυτό συνεπάγεται και αναρωτιέσαι αν μπορείς να ανταπεξέλθεις. Το βουητό πριν τη γέφυρα καθρεφτίζει τις στολές σκέψεις που κάνεις, καθώς η αισιοδοξία που έχει στην αρχή αντικαθιστάται σιγά σιγά από μια απελπισία σε βαθμό κατάθλιψης, είτε από ανυπομονησία είτε από τη σωματική και ψυχολογική εξάντληση της περίοδου εγκυμοσύνης. Όμως το outro σου φωνάζει ότι δεν έχεις άλλο χρόνο για σκέψεις πλέον, καθώς το παιδί έρχεται και είτε σηματοδοτεί το τρέξιμο προς το μευτήριο είτε το τρέξιμο που κάνεις για το μωρό τον πρώτο καιρό, τα εκφράζει και τα δύο εξίσου καλά. Στο τέλος πέφτεις εξουθενωμένο σε μια πολυθρόνα, αυτή τη φορά με αληθινή και όχι μεταφορική ζαλάδα, και ίσως αντιλαμβάνεσαι ότι η ζωή σου έχει όντως αλλάξει ριζικά. Ευχαριστώ που φτάσατε ως εδώ και τα λέμε στο επόμενο.